Θεσσαλονίκη και με την ιατρική μας ρεπόρτερ, τη Γιολάντα Ελευθεριάδου. Έχει μαζί της τον κύριο Πάνο Χατζιαποστόλου, που είναι πνευμονολόγος και θα μας λύσει πολλές απορίες που αφορούν φυσικά το θέμα που καίει όλους, τον κορονοϊό. Γιολάντα μου, τι γίνεται στη Θεσσαλονίκη? Καλησπέρα. Καλησπέρα από τη συνεφιασμένη αλλά πάντα όμορφη Θεσσαλονίκη. Και εδώ Σύση μου έχει αλλάξει η καθημερινότητά μας. Λίγο πιο δυνατά θα ήθελα να σε ακούω εγώ στο πλατό. Πες μου, Γιολάντα. Και εδώ η καθημερινότητά μας, Σύση μου, όπως είπα, έχει αλλάξει. Τηρούμε πιστά τις οδηγίες του Υπουργείου Υγείας, προκειμένου να βρεθούμε σύντομα κοντά σας και να επιστρέψουμε στους κανονικούς ρυθμούς της ζωής μας. Έχει περιοριστεί η κίνηση, Σύση μου, στην πόλη μας. Γενικά ο κόσμος συμμορφώνεται. Στην παραλία υπάρχει κίνηση, αλλά όλοι φαίνεται να τηρούν τις αποστάσεις. Θέλω να σου πω βέβαια το πρωί που έβλεπα στο Open στην Φέη Μαυραγάνη, εγώ την είδα τίγκα την παραλία και μιλάμε τώρα 9 η ώρα το πρωί. Δεν ξέρω, ελπίζω και θέλω να πιστεύω. Όμως τις αποστάσεις. Τηρούν τις αποστάσεις, Σύση μου, εντάξει. Είναι λίγοι αυτοί που ο περισσότερος κόσμος μένει σπίτι, όταν βγαίνει έχει τις αποστάσεις ασφαλείας. Δεν ξέρω αν είναι αρκετό, ας προσέχουμε όσο μπορούμε. Για πάμε τώρα στο θέμα που έχεις εσύ. Αυτή είναι αλήθεια. Έχουμε την χαρά και τη τιμή να έχουμε κοντά μας τον πνευμονολόγο Πάνο Χατζιαποστόλου και θα μιλήσουμε για το φλέγον θέμα που είναι ο κορονοϊός. Καλησπέρα σας, γιατρέ. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, χαίρομαι πάντα να βρίσκομαι στην εκπομπή σας. Τηρώντας βέβαια, όπως είπαμε, τις αποστάσεις, τις ατομικές αποστάσεις, όπως βλέπετε. Γι' αυτό είμαστε λίγο μακριά. Κύριε Χατζιαποστόλου, πώς ο ιός αυτός προσβάλλει τους πνεύμονες, τι προκαλεί? Όπως οι περισσότεροι ή έτσι και αυτός, μέσω της αναπνευστικής οδού προσβάλλει το αναπνευστικό μας σύστημα. Είναι ένας ιός βέβαια που αγαπάει περισσότερο από τους προηγούμενους, θα λέγαμε, το αναπνευστικό. Έτσι λοιπόν ο βήχας είναι το κυρίαρχο σύμπτωμα, θα λέγαμε, ανάλογης έντασης, και από εκεί και ύστερα μπορεί να μας προσκαλέσει βεβαίως τη βροχίδιδα, κάποιες φορές την πνευμονία και δυστυχώς κάποιες σπάνιες επίσης φορές το σύνδρομο της αναπνευστικής δυσχέρειας ενηλίκων, για το οποίο νοσηλεύονται στις εντατικές κάποια περιστατικά. Όμως λίγο να τονίσω εδώ ότι δεν είναι ότι όποιος προσβληθεί από τον ιό, όπως πάρει τον ιό, θα κάνει μια πνευμονία. Έτσι, αυτό λίγο να το βγάλουμε από το μυαλό μας. Οι περισσότεροι βέβαια θα νοσήσουν υπιότατα. Αλλά σαφώς υπάρχουν και εκείνες οι λίγες περιπτώσεις των συνδρόμων αυτών που καταλήγουν με πνευμονία βαλιάς μορφής και αναπνευστική δυσχέρεια. Γιατρέ, ποια είναι τα συμπτώματα που πρέπει να παρατηρήσουμε και αυτά που πρέπει να μας ανησυχήσουν? Γιολάντα μου, συγγνώμη, πριν περάσουμε στα συμπτώματα, πάνω σε αυτό που είπε θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Επειδή έχει ακουστεί και για τους καπνιστές τις τελευταίες μέρες ότι λόγω του καπνίσματος ανήκουν στις ευπαθείς ομάδες, θα ήθελα να διευκρινίσω αν ισχύει αυτό και αυτές οι περιπτώσεις που λέτε που τελικά καταλήγουν σε πνευμονία. Αν αυτές οι περιπτώσεις από τι καθορίζονται, από την ηλικία μόνο, από άλλα προβλήματα υγείας ή κάτι σε σχέση με τους πνεύμονες? Θέλετε να το απαντήσω τώρα αυτό? Ναι. Λοιπόν, ας πάρουμε λίγο το τελευταίο. Θα έλεγα ότι καθορίζονται από τα υποκείμενα προβλήματα υγείας, από την ηλικία σαφώς, και πολλές φορές είναι και τυχαίο. Δηλαδή δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι συμβαίνει και κάποιος κάνει μια σοβαρή πνευμονία ή το σύνδρομο αναπνευστικής δυσχέρειας. Σαφώς όμως οι υποκείμενες παθογένειες, τα υποκείμενα νοσήματα και η ηλικία είναι πρωταρχικός λόγος που μπορεί να οδηγήσουν σε κάτι τέτοιο. Όσον αφορά για τους καπνιστές, οι καπνιστές δεν θα πάει να πει ότι θα νοσήσουν, για να μην τρομακρατήσουμε και τον κόσμο, ότι θα νοσήσουν πιο εύκολα ή ο ιός θα πάει σε αυτούς ευκολότερα. Αλλά επειδή οι περισσότεροι καπνιστές, και όπως φάνηκε και από τις μελέτες της Κίνας, και από εκεί βασίζεστε στην ερώτηση, ότι επειδή οι περισσότεροι καπνιστές κάνουν και χρόνιες αποφρακτικές πνευμονοπάθειες που είτε τη γνωρίζουν είτε δεν γνωρίζουν, σαφώς όταν νοσήσουν από την ίωση θα την περάσουν αρκετά δυσκολότερα από αυτούς που δεν καπνίζουν. Οπότε ναι, το κάπνισμα αποτελεί μια αιτία της αύξησης της έντασης της συμπτωματολογίας. Αν κάποιος κόψει το κάπνισμα τώρα, προλαβαίνει να μειώσει το κακό, ή το ότι ήταν καπνιστής όλα αυτά τα χρόνια είναι καθοριστικό? Καθαριστικότερο είναι το ότι ήταν καπνιστής, αλλά το να κόψει και το κάπνισμα τώρα σαφώς βοηθάει, γιατί βοηθάει το ανοσοποιητικό του τοπικά να λειτουργήσει καλύτερα. Το κάπνισμα, εκτός των χρονίων βλαβών που επιφέρει,
καταστέλει και το αναπνευστικό σε τοπικό επίπεδο το αμυντικό του σύστημα. Οπότε και τώρα να το σταματήσει είναι σαφέστατα μια απαραίτητη κίνηση. Γιολάντα, μου ο λόγος σε σένα. Ναι. Κύριε Χατζηαποστόλου, ποια είναι τα συμπτώματα λοιπόν που πρέπει να παρατηρήσει κάποιος και να απευθυνθεί σε εσάς? Τα συμπτώματα θα τα έχετε ακούσει, θα τα ξαναπούμε όπως που είναι σημαντικά. Πρώτο είναι το εμπύρετο. Ο πυρετός ποικίλει, αλλά ένας πυρετός μιας τάξης από το 37 και 8 και μετά θα μας ξυπνήσει λίγο, θα μας χτυπήσει το καμπανάκι. Ο βήχας, είτε είναι παρατεταμένος, συνήθως είναι παρατεταμένος. Από εκεί και ύστερα μπορεί να εμφανιστεί, όπως είπαμε, δύσπνοια. Τι θα πει δύσπνοια? Δύσπνοια είναι δεν μου φτάνει ο αέρας, δυσκολεύομαι στην αναπνοή. Αυτό σαν ιατρική ορολογία το αναφέρουμε δύσπνοια. Μυαλγίες, κεφαλαλγίες, καταβολή, αδυναμία μπορεί να είναι συνοδά συμπτώματα. Και βέβαια, όπως υπάρχουν και οι περιπτώσεις εκείνες που πρέπει να τις πούμε, των διαρριών. Και εδώ είναι μία από τις συμπτωματολογίες που μπορεί να υπάρχει στην προκειμένη λίμωξη. Γιατρέ, πρέπει να έχεις κάποια από αυτά τα συμπτώματα ή όλα μαζί για να δηλώνουν ότι έχεις προσβληθεί από τον κορονοϊό? Δυστυχώς δεν υπάρχει νόρμα. Μπορεί να έχεις κάποια από τα συμπτώματα, μπορεί να έχεις και το σύνολο των συμπτωμάτων. Ούτως ή άλλως, εδώ το κυρίαρχο θα έλεγα ότι είναι να πάρουμε τηλέφωνο το θεραπώντα γιατρό μας, τον πνευμονολόγο μας, να μας δώσει τις οδηγίες για το πώς θα προχωρήσουμε σε κάθε περίπτωση. Γιατρέ, μπήκαμε στην Άνοιξη και τώρα ξέρουμε ότι ξεκινούν και οι αλλεργίες, επιδεινώνονται και οι καταστάσεις με τους ανθρώπους που έχουν άσθμα, οι οποίοι πολλές φορές εκδηλώνουν αυτά τα συμπτώματα. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Όντως, εδώ λοιπόν υπάρχει και ένα θέμα διαφορικής διάγνωσης μεταξύ μιας λίμωξης ίωσης αναπνευστικού και της συγκεκριμένης και των εποχικών αλλεργικών παθήσεων. Όμως όποιος έχει αλλεργία θα έλεγα ότι το ιστορικό βοηθάει στο να ξέρει ότι είναι αλλεργικός, έχει κάνει λοιπόν τα αλλεργικά του τεστ, ξέρει πού είναι αλλεργικός και σε ποια χρονική στιγμή είναι. Αν ήρθε λοιπόν η εποχή του θα σκεφτεί σαφώς λοιπόν ότι μπορεί να έχει έρθει και η αλλεργία του, η ώρα της αλλεργίας. Από εκεί και πέρα ο πυρετός στην αλλεργία ως επιτοπλίστων δεν υπάρχει έως σχεδόν πάντα. Είναι η ποιότερη συμπτωματολογία. Δεν υπάρχει αυτή η κακουχία, η αδυναμία, η καταβολή που θα υπάρχει στον COVID-19. Θα είναι πιο ήπια η συμπτωματολογία της ρηνικής απόφραξης, θα έχει φτερνίσματα, θα έχει φαγούρα, κνισμό δηλαδή και γύρω από τα μάτια και στο λοιπό σώμα. Και πάλι όμως θα έλεγα ότι το πιο σόφρον είναι να πάρουμε τηλέφωνο τον πνευμονολόγο μας, τον γιατρό μας, να μας θέσει αυτό τα θέματα επιτάπητος και να μας πει πώς θα προχωρήσουμε. Κύριε Χατζηαποστόλου, κλείνοντας, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε πότε θα τελειώσει αυτή η κατάσταση λοιπόν? Αυτό είναι κάτι που δυστυχώς εγώ δεν είμαι δεν είμαι ο καλύτερος να το απαντήσω. Υπάρχουν τόσες σοβαρές επιδημιολογικές ομάδες, καθηγητές που πάνω σε αυτό δουλεύουν εντατικά για να μας δώσουν κάποια projectories, δηλαδή κάποιες προοπτικές μελέτες. Όμως γνωρίζοντας και βλέποντας τώρα το κινέζικο παράδειγμα, θα έλεγα ότι χθες στο Πεκίνο ήταν η πρώτη μέρα που ο κόσμος μπόρεσε να βγει έξω, με προφυλάξεις βέβαια, και αυτό είναι περίπου 2 μήνες από την κορύφωσή τους. Οπότε αν βλέπουμε το θέμα έτσι της προηγούμενης εμπειρίας της Κίνας, η δικιά μου άποψη είναι ότι ίσως το δίμηνο. Όμως θα πρέπει να τονίσουμε τα μέτρα της ατομικής προφύλαξης και απόστασης. Αν τα κάνουμε αυτά, αν προχωρήσουμε σε αυτά, θα είναι ο μόνος τρόπος να φύγουμε από να βγούμε από αυτή την κατάσταση. Το 1,5 με 2 μέτρα απόσταση είναι θεμελιώδες. Το πλύσιμο των χεριών είναι θεμελιώδες. Και όλα αυτά τα γνωρίζετε κι εσείς και οι τηλεθεατές σας με τα πολύ ωραία σποτάκια που υπάρχουν. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του ΕΟΔΗ και των ειδικών. Αυτό είναι το τελικό συμπέρασμα. Κύριε Χατζηαποστόλου, Γιολάντα μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση αυτή και ίσως χρειαστεί μέσα στις επόμενες εβδομάδες να την επαναλάβουμε με καινούργιες απορίες.